στείλατε διάδες με τα δώρα που τα πρέπει να τα πάρω εγώ, αλλά δεν πειράζει, εντάξει. Αδικίες γίνονται, δηλαδή μου, κελιμένα, καταλάβω, που δεν ξέρεις, δεν πειράζει. Λοιπόν, my dear judges, Tenko, Delia, Tenko, and Mr. Krabs. Are you ready? Situation is critical. Let me get ready. 3, 2. Yes. Καλά, άντε μου χάλασε το πράγμα. 3, 2, 1. Βάλ' το στη θέση του. Βάλ' το στη θέση του. Μισό λεπτό. Οι φans θα πανηγυρίσουν μόλις παραλάβουν τα παιδιά τα δωράκια τους. Ένα πανηγυρισμό σου, δεν πειράζει. Γη. Κύλο. Λοιπόν, έχεις πάρε το πρωταθλό, να το ρεκαλεί, 600 ευρώ παρακαλώ. Και έχω στο χέρι μου και λεφτά. Μισό λεπτάκι το μεταφία. Προφάσου το μεταφία, λοιπόν, θα βγάλω τα λεφτά τα θέλετε. Και 600 ευρώ cash. Και παρακαλώ, εδώ στην κυρία Ζάκη το μεταφία τα λεφτά για την Λαγίτσα. Και για τους δευτεραθλητές έχουμε αυτά τα πολύ ωραία ειδικήνια της Λόντιστρες. Μπορείτε να παραλάβετε τα δωράκια σας.